Πάμε. Εγώ μόνο θα σας πω ότι πηγαίνετε και έβαλα μαζί με τον Βασίλη Σαλέα. Σήκω μανού, λαμού γλυκιά. Τα κάμερα αντίκα. Και τρέξε να μ' ανοίξεις το ξεγραμμένο σου παιδί στην αγκαλιά να πέσει. Άνοιξε μάνα, άνοιξε, δεν σου χτυπάει ξένος, χτυπάει ο γιος σου μάνα μου, ο παραστρατημένος. Υπάρχει άλλο, περίμενε. Μια πόρτα ανοίγει διπλάνη και μου χτυπάει ένας. Σ' αυτή την πόρτα μη χτυπάς, γιατί δεν ζει κανένας. Άνοιξε μάνα, άνοιξε, δεν σου χτυπάει ξένος, χτυπάει ο γιος σου μάνα μου, ο παραστρατημένος. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ σε όλους.